Η τραγική είδηση των ημερών είναι δεδομένα η απώλεια ενός μεγάλου Έλληνα που οι θέσεις του αποτέλεσαν φάρο για την εξωτερική πολιτική Ελλάδας και Κύπρου. Ο λόγος για τον Χριστόδουλο Γιαλουρίδη, ο οποίος απεβίωσε σε ηλικία 73 ετών μετά από μάχη με προβλήματα υγείας. Διετέλεσε καθηγητής διεθνούς πολιτικής, κοσμήτορας Σχολής Διεθνών Σχέσεων, Επικοινωνίας και Πολιτισμού στο Πάντιο Πανεπιστήμιο και διευθυντής του Κέντρου Ανατολικών Σπουδών. Γεννήθηκε στη Μόρφου της Κύπρου το 1949. Σπούδασε νομικά στο Πανεπιστήμιο Αθηνών με μεταπτυχιακές σπουδές στην κοινωνιολογία, στην πολιτική επιστήμη, στις διεθνείς σχέσεις και στο διεθνές δίκαιο στα πανεπιστήμια Τούμπιγκεν, Φράιμπουργκ και Μπόχουμ στην Ομοσπονδιακή Γερμανία. Ανακηρύχθηκε διδάκτορας του Πανεπιστημίου Μπόχουμ, διατελέοντας υπότροφος του Ιδρύματος Φρίντριχ Νάουμαν και της Γερμανικής Ακαδημίας Υποτροφιών. Υπήρξε ιδρυτικό μέλος της Ελληνικής Εταιρείας Διεθνούς Δικαίου και Διεθνών Σχέσεων, του Ινστιτούτου Διεθνών Σχέσεων και του Κυπριακού Κέντρου Μελετών και δίδαξε σε ανώτατες σχολές όλων των κλάδων των ενόπλων δυνάμεων. Διετέλεσε πρόεδρος του Επιστημονικού Συμβουλίου Ινστιτούτου Αμυντικών Αναλύσεων του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας, διευθυντής του Ευρωπαϊκού Πολιτιστικού Κέντρου Δελφών και πρόεδρος του Ελληνικού Ιδρύματος Πολιτισμού. Σειρά άρθρων και μελετών που δημοσιεύτηκαν τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό, ενώ είναι συγγραφέας βιβλίων και μονογραφιών στην ελληνική, αγγλική καθώς και γερμανική γλώσσα και επιμελητής συλλογικών έργων. Δίδαξε διεθνή πολιτική, διαχείριση κρίσεων, εξωτερική πολιτική και ΜΜΕ και πολιτιστική διπλωματία. Στην απώλειά του αναφέρθηκε ο Σάββας Καλεντερίδης σε πρόσφατη εκπομπή του. Και να κλείσουμε με μια θλιβερή είδηση. Πέθανε σήμερα ο Χριστόδουλος Γιαλουρίδης. Ο Χριστόδουλος Γιαλουρίδης ήταν καθηγητής του Διεθνούς Δικαίου στην Πάντεο, γεννήθηκε στη Μόρφου, στην κατεχόμενη Μόρφου. Ο πατέρας του ήταν λυκειάρχης στο Λύκειο, στο περίφημο Λύκειο Γυμνάσιο Τίταν της Λευκωσίας, όπου εκεί καταρχάς πολέμησε το 1940 εθελοντής στο μέτωπο, στα βουνά της Υπήρου, εναντίον των Ιταλών φασιστών. Μάλιστα, επειδή πήγα στην κηδεία του πατέρα του, μου έκανε την τιμή να με καλέσει και ήμουν παρόν στην κηδεία του πατέρα του. Στον πόλεμο λοιπόν στη Βόρειο Ήπειρο είχε μια μικρή Αγία Γραφή στο χιτόνιό του και χτύπησε εκεί η σφαίρα και σώθηκε. Ήταν μια ιστορική μορφή ο πατέρας του, γιατί ως λυκειάρχης, ως γυμνασιάρχης, αυτή τη στιγμή δεν είμαι σίγουρος ότι ήταν γυμνασιάρχης ή λυκειάρχης, αν υπήρχε λύκειο τότε δηλαδή, το ιστορικό λύκειο της Λευκωσίας ενέπνευσε τους νέους, οι οποίοι στήριξαν τον αντιαπικιακό αγώνα της Κύπρου από το 1955 μέχρι το 1959. Παιδί λοιπόν ενός τέτοιου πατέρα ο Γιαλουρίδης, με πατριωτικές θέσεις, αρθρογράφος, καθηγητής, ταλαιπωρήθηκε τα τελευταία 10 χρόνια, είχε προβλήματα με την υγεία του. Παρ' όλα αυτά ήταν παρόν, έγραφε κάθε Κυριακή στη Σημερινή ένα άρθρο της Κύπρου. Τελικά σήμερα πληροφορήθηκα το θάνατό του. Ναι, χάνει η Ελλάδα έναν πολιτικό διανοούμενο, διετέλεσε και διευθυντής στο Ινστιτούτο Αμυντικών Αναλύσεων όταν λειτουργούσε στο πλαίσιο του Υπουργείου Άμυνας, είχε γνώσεις, πρόσφερε στις εθνικές υποθέσεις ο Χριστόδουλος Γιαλουρίδης, θα λείψει από την ομάδα των ανθρώπων που αναλύουν και υπερασπίζονται τα εθνικά μας θέματα. Οι θέσεις του Χριστόδουλου Γιαλουρίδη για την Ελλάδα και την Κύπρο ήταν ξεκάθαρα πατριωτικές και οι απόψεις του για τις ελληνοτουρκικές σχέσεις ήταν σκληρές και αταλάντευτες. Το Αιγαίο είναι ο χώρος οξυγόνου της Ελλάδος. Είναι ο χώρος ο οποίος δίνει στην Ελλάδα το τεράστιο πλεονέκτημα παρουσίας της στον κόσμο των κρατών. Και αυτό το χώρο πρέπει να τον επερασπιστούμε και να τον αναδείξουμε ως ελληνικό χώρο. Εμείς πρέπει να προβάλλουμε την αναγκαιότητα η Κύπρος να διεκδικήσει το δικαίωμα ελευθερίας και δημοκρατίας για όλο το νησί. Διότι η Κύπρος μπορούσε να ενωθεί με την Ελλάδα και να είναι μέρος του ΝΑΤΟ. Στην τελευταία ανάλυση. Αυτό το νησί μπορεί να σταθεί όρθιο για τον δυτικό πολιτισμό και την δυτική πολιτική μόνο εάν απαλλαγεί από την τουρκική κατοχή.
η Τουρκία διοικείται από ένα καθεστώς εθνικιστικής ιστερίας, το οποίο επιδιώκει την αναθεώρηση όλων των συνθηκών που διέπουν τις σχέσεις των χωρών της περιοχής και να αναθεωρήσει το πεδίο συνόρων και ορίων που διέπουν τα κράτη μεταξύ τους. Επιδιώκει την κυριαρχία στην περιοχή. Η Τουρκία το Χ είναι κάτι επικίνδυνο όχι μόνο για μας, αλλά και για τη Δύση. Δοκιμάζει τη δική μας αποτρεπτική στάση. Δηλαδή όπου και όταν αισθάνεται ότι η αποτροπή μας είναι αξιόπιστη, δηλαδή ισχυρή, θέλει το μήνυμα ότι θα έχουν κόστος, δεν προχωράει. Όταν αισθάνεται ότι εμείς είμαστε υποχωρητικοί, προχωράει. Αυτό είναι μια παραδοσιακή τουρκική στρατηγική, η οποία ακολουθείται παντού. Ο Ετζεβίτ ήταν μαθητής του Κίσινγκερ, στο Χάρβαρτ, και φίλος του. Τα κράτη, κυρία Σαράφουλου, υπάρχουν για να υπερασπίζονται τα δίκαια και τα δικαιώματά τους. Και να τα υπερασπίζουν με όλα τα μέσα. Μόνα και με τα συμμάχων. Και είπε το 1973, θα αλλάξω το καθεστώς στην Αθήνα, το γράφει ο ίδιος. Θα φέρω τον Ετζεβίτ στην Τουρκία και θα ελέγξω την κατάσταση στην Κύπρο. Είμεθα μόνοι και με τα συμμάχων. Δηλαδή έχουμε ορισμένες χώρες όπως η Γαλλία και η Αυστρία που στηρίζουν τις απόψεις μας. Έχουμε όμως τη Γερμανία, η οποία έχει μεγάλα συμφέροντα με την Τουρκία. Να τους δείξουμε ότι εμείς είμαστε ο σταθερός παίκτης που μπορεί να παίξει η Ελλάδα και η Κύπρος συμμαχικά προς τον δυτικό κόσμο. Έχουμε δυνατότητες, έχουμε συμμαχικές δυνάμεις οι οποίες είναι απέναντι στην Τουρκία και πρέπει να το αξιοποιήσουμε αυτό το momentum. Δεν πρέπει να εκπέμπουμε μηνύματα φόβου ή αδυναμίας. Στην εκπομπή στις 10 Ιανουαρίου 2023, ο Σάββας Καλεντερίδης αποχαιρέτησε τον μεγάλο Έλληνα διαβάζοντας το τελευταίο άρθρο του πριν φύγει από τη ζωή. Το τελευταίο θέμα είναι ο Λάκης Γιαλουρίδης. Θέλω να σας διαβάσω το τελευταίο άρθρο που έγραψε την πρωτοχρονιά, δημοσιεύθηκε την πρωτοχρονιά. Και δυστυχώς, όπως ξέρετε, χθες ο Χριστόδουλος Γιαλουρίδης μας αποχαιρέτησε από αυτή την ζωή. Η ελληνική πολιτεία στον διαμορφούμενο νέο κόσμο. Η χρονιά που φεύγει σε ό,τι αφορά τη διεθνοπολιτική διαμόρφωση χώρων επιρροής και συγκρουσιακών δεδομένων καθορίζεται από εξελίξεις που παραπέμπουν σαφώς στο ρωσο-ουκρανικό πεδίο, το οποίο και μετεβλήθη από τοπικό και περιφερειακό κατά ταύτα συγκρουσιακό πλαίσιο σε μία αντιπαράδοση Ανατολής και Δύσης. Τα γεγονότα που έλαβαν και λαμβάνουν χώρα στην Ουκρανία και στην ευρύτερη περιοχή συνιστούν υποδείγματα ικανότητας του δυτικού παράγοντα και όχι μόνο να παρεμβαίνει όπου εμφανίζεται κενό παραγωγής πολιτικής, διαμορφώνοντας δεδομένα και αναδεικνύοντας πολιτικές που επιτρέπουν την ενδυνάμει παρεμβατική λειτουργία των κατά ταύτα ισχυρών, ώστε να εξυπηρετούνται συμφέροντα και στρατηγικές που να ταυτίζονται με τις επιδιώξεις των εμπροκειμένων μεγάλων δυνάμεων. Τα γεγονότα στην Ουκρανία σαφώς και υποδεικνύουν το ζήτημα της κατά ταύτα ανατολής ενός νέου διεθνούς περιβάλλοντος και διεθνοπολιτικών παραγόντων που βρίσκονται σε στάτους νανσέντι όπως η Κίνα και η Ινδία και που συνιστούν ούτως ή άλλως μεγάλες πυρηνικές δυνάμεις. Ο κόσμος που ανατέλει διόλου δεν εμπεδώνει την ειρήνη και την ασφάλεια στο διεθνές σύστημα, στο βαθμό που η διεθνοπολιτική σκακέρα απόλυσε την εσωτερική της διάρθρωση από παράγοντες που είτε βρίσκονται σε συνθήκες απόπειρας Ανατολής, είτε υφίστανται πιέσεις συρρίκνωσης με στόχο την αποδυνάμωσή τους, όπως συμβαίνει σήμερα έναντι του ρωσικού παράγοντα. Το μήνυμα που εμπροκειμένου αναδεικνύεται για ιστορικά έθνη, τα οποία συμμετέχουν στο διεθνές σύστημα ως περιορισμένες δύναμεις κρατικές οντότητες όπως η Ελλάδα και που είναι αποφασισμένα να επιβιώσουν αλλά και να διαδραματίσουν ρόλο στον ενεξελίξει διαμορφούμενο κόσμο, παραπέμπει στην αναγκαιότητα ανάπτυξης όλων εκείνων των εσωτερικών, ιστορικών, πολιτιστικών και εν γέννη δυνάμεων εμπέδωσης συνθηκών ευρύτερης εσωτερικής συνοχής, με ταυτόχρονη συνομολόγηση συμμαχιών με άλλα έθνη, κράτη, στο πλαίσιο ταύτισης συμφερόντων που να παραπέμπουν στο αρχαιοελληνικό μόνοι και μεταπολών, στέλνοντας διεθνώς το μήνυμα πως στον αυριανό διεθνοπολιτικό τοπίο διεκδικείται αυτοδικαίως η συμμετοχή στη διαμόρφωση του επερχόμενου νέου τοπίου, προβάλλοντας συνθήκες ισχυρής αντίστασης στις απόπειρες παρεμβατικής διείσδυσης του διεθνούς κατά ταύτα παράγοντα.
η κατά τα ανωτέρω προσδοκόμενη εμπέδωση εσωτερικής συνοχής για χώρες όπως η Ελλάδα επιβάλλει την τόνωση της κοινής κατά ταύτα ταυτότητας, πολιτισμού και ιστορικής διαδρομής ενός έθνους με μακραίωνη πορεία αγώνων και θυσιών για αρχές όπως η ελευθερία, η δημοκρατία και κατ' επέκταση η εθνική αξιοπρέπεια, ενώ ταυτόχρονα η ανωτέρω διάρθρωση πολιτικών προϋποθέτει την εκπόνηση στρατηγικού σχήματος που να παραπέμπει στη συνενετική διαδρομή όλων των πολιτικών δυνάμεων επιθεμάτων υπεράσπισης εθνικής κυριαρχίας και διαμόρφωσης πλαισίου διεκδίκησης εθνικών δικαίων και προβολής δικαιωμάτων. Οι κατά τα ανωτέρω πολιτικές εσωτερικής συνοχής προβάλλουν ως κοντίτιο sine qua non επιβίωσης εν μέσω ενός αυριανού ιονή διαμορφούμενου διεθνούς τοπίου, παραβλέποντας το μέγεθος του κράτους, πολλό μάλλον εστιάζοντας την ισχύ που παράγεται και προβάλλεται από το εσωτερικό του, είτε ως συνενετική αντίσταση, είτε ως αποφασιστική συμβολή ισχύως, με μηνυματική σύσταση πολιτικών κατανόησης ισχυρού κόστους από τον όποιο επιβολέα. Η Αθήνα σήμερα, εξερχόμενη από μία μακρά περίοδο οικονομικής αιχμαλωσίας και κοινωνικοπολιτικής κατά ταύτα κρίσης, με τα σημάδια αυτής παρόντα μεν, σηματοδοτώντας δε ένα απερχόμενο παρελθόν, καλείται να φωτίσει ένα ελληνικό μέλλον δημιουργίας και αποφασιστικότητας, μέσα από την ενδυνάμωση της εθνικής ταυτότητας και των πολιτιστικών καταβολών του ελληνικού έθνους και μιας ισχυρής παρουσίας και συμμετοχής στο διεθνές σύστημα ασφάλειας και πολιτικής μέσα από διαδρομές εταιρικών μονάδων και σχημάτων πολιτικής και πολιτισμού, ώστε να δημιουργήσει συνθήκες εθνικής και κοινωνικής αναγέννησης, εμπεδώνοντας προϋποθέσεις και δυνατότητες συμμετοχής στα διεθνή τεκτενόμενα, τις διεθνείς κατά ταύτα διεργασίες ως primus inter pares, όπερ και υπογραμμίζει πως η ελληνική διεθνής παρουσία δεν προσδιορίζεται από το μέγεθος εδαφικής και πληθυσμιακής διάρθρωσης, αλλά από την ιστορικότητα ενός πολιτιστικού μεγέθους που προσδιορίσε την πολιτιστική και ιστορική πορεία της Ευρώπης, σφραγίζοντας σε προκειμένου την ταυτότητα του ευρωπαϊκού και κατ' επέκταση δυτικού πολιτισμού. Αυτό ήταν ένα από τα τελευταία, το τελευταίο πόνημα του Λάκη Γιαλωρίδη, ο οποίος λίγες μέρες πριν αποχαιρετήσει αυτόν τον μάταιο κόσμο, μίλησε για την Ελλάδα του 21ου και του 22ου αιώνα, μέσα από πυκνές έννοιες και φιλοσοφικές και πολιτικές και διεθνοπολιτικές. Οφείλουμε λοιπόν πραγματικά τιμή να μνημονεύουμε, να θυμόμαστε τον Χριστόδουλο Γιαλωρίδη, ένας Έλληνας που έφυγε με τον καημό της σκλαβωμένης ιδιαίτερης πατρίδας, όπου γεννήθηκε δηλαδή, της πανέμορφης Μόρφου. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι του Σάβα Καλεντερίδη. Αν σας άρεσε το βίντεο, δυναμώστε τη φωνή μας. Πατήστε like, μοιραστείτε το περιεχόμενο, χτυπήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Και μην ξεχνάτε, επισκεφτείτε το www.infognomopolitics.gr, την πηγή της ενημέρωσης.